Εδώ. Τι είναι αυτό? Έτσι εδώ, έχεις κάθεσαι. Στη σκότηση ρε. Τα χειρότερα πλάνα δεν βλέπουμε Χριστό. Μια κάμερα εδώ μέσα. Δεν τις βάζεις μέσα. Όχι, δεν. Εδώ έχει και φως. Πού? Ναι. Ναι. Εδώ μπαίνεις, κάνεις τον ντους σου, ρε. Έτσι εδώ. Πας να πάνε και εσύ. Κι άλλο μπανάκι. Τι είναι εκεί? Κι άλλο μπανιό. Πολύ μπανιό. Τα backrooms. Λοιπόν, αυτό τώρα ήταν το γυμναστήριο. Κάνουμε όπως θα πάρουμε. Μια χαρά. Δωματιάκια. Όχι, δωμάτια θα δείξουμε αύριο. Αύριο το βράδυ, το βραδάκι. Θα σας δείξουμε λιγάκι το χώρο. Ναι. Για δείτε εδώ ένα Γιάννη Βιλατζιρού. Τα λέει ο Φάρης, εδώ περνάμε τέλεια. Εδώ λοιπόν, ρεσεψιόν αυτό. Εδώ αριστερά. Και πάνε τηλέφωνα. Τώρα πάμε από εδώ. Ήρθα να πω. Εδώ πέρα έχει κλείσει για 40 μιλιάρια. Από εδώ. Εδώ πρέπει να ήταν τερματισμός ρε. Ναι, το φαντάζεσαι. Έτσι χαλαρά. Εντάξει. Ήσαν εκείνη εκεί τη βλακεία που κάναμε προπόνηση, ξέρω εγώ 17% κλείσει κατά λάθος. Στο 12 λεπτό. Ο πατέρας μου εκεί. Άλλο. Ισομα. Θα πάμε τα σκαλάκια τώρα. Later. Τέλειωσε. Πάει 45. Σταθερός. Πες γεια στο vlog. Πες γεια. Την προπόνηση να την ανεβάσω. Τι λέει? Γιατί δείστε. Ναι. Αν να πούμε σε γενιάς, να μας πει τίποτα. Όχι ρε. Σας πήρα παιδιά. Τράπα τώρα πάνω να γαμηθεί. Κόλλο του πέσε. Τράφω μου θέλω. Γυαλιά θα πάω στο καναλάκι. Το τρεκτοράκι έκανε. Κάνε. Τσιλέ κάνε. Όχι. Πάτε το πούσο μου. Ναι. Θα την έπαιζα 14χρονη και θα ήμουν παιδεραστής, θα ήμουν έτσι τώρα μέσα. Πάμε ξενοδοχείο. Είναι ένα ξενοδοχείο που παίζανε 80 χρονών, δεν ξέρω πραγματικά, είναι πανάρχιο. Το λένε Στράτος, είναι στον Αστακό που δεν έχει κέλυφος. Ναι. Μάγκες, στη γεωγραφία δεν είναι μεγάλο που το ψάχνουν. Δεν τον πιάνουν τον ψηλά, είναι πολύ ψηλά. Πάμε να χτυπήσουμε πόρτες και να κάνουμε μαλακίες. Σήμερα Θα μας πατήσει τα μάξι. Που είναι οι άλλες. Τι βγάζεις φιλώσεις. Ναι ρε, θα βγάλω από τώρα. Φοβερό. Νιώθω. Περιμένετε. Πέστε ένα παρακαλώ. Α, ναι, αυτοί τρέχουν αύριο. Αυτοί τρέχουν αύριο. Το reaction, το live reaction. Βάλτε το μία από την αρχή να το δίνω όλο. Ποιο ώρα. Κρός το like. Θα μας κάνει ψηλά, θα το πεις εσύ. Ναι. Μας κάνει γαμώ, το αποκλείστηκα από τα Champions League. Και τον ρωτάμε τι ομάδα είναι. Και μας απαντάει Ατρόμητος Αστακού. Και τον ρωτάω εγώ, καβούκι. Έχει κέλυφος του λέω. Κέλυφος έχει. Εντάξει. Και μετά δεν μας απάντησε. Κρίμα. Γιατί άραγε.
Στο μπούτσο μου και στο μπούτσο μου έκανα. Γαμώ την Παναγία. Εμείς το κάνουμε δύο. Ναι ρε, αυτό μπορεί. Μπορούμε ρε, εμείς θα κάνουμε ξεκόλλημα το πρώτο χιλιόμετρο. Στην προεκκίνηση θα κάνουμε ξεκόλλημα ρε μαλάκα. Από την προεκκίνηση ξεκόλλημα. Κάνουμε και τον νόμο Σταράκη. Να είσαι την προεκκίνηση, γιατί οι άλλοι θα κάτσουν πίσω. Λάση, τι λέει. Στο μαλκανικό που έκαψε. Όχι, τίποτα. Φόρο θα παρουσιαδεύει. Βάλε λίγο αράκρα μαλάκα. Αράκρα. Όλε! Τι να μην τώρα. Μουσα, μουσάρι. Πάμε χως. Τέρμα, δώσ' το Μαξ. Αυτό θα σου βάζω. Ναι, άμα μπορείς να τα κάτσω. Ζεστά λιμνάσια. Καλό φαΐ. Θέλει και καλό σεξ, θέλει και αγάπη. Θέλει φίλη, θέλει μάζι. Σοβαρό και φανή. Ζητάει πολλά να χαλάλει. Σεξ, θέλει και αγάπη. Θέλει φωνή, θέλει μανί. Θέλει σοβαρό και φανή. Ζητάει πολλά να χαλάλει. Τα πιεμόνια με τα φράγκα μου. Ω, έφυγε ρε. Ω, καλή έτσι καρδό.